Γεια σας, το ξέρω ότι λείπω καιρό, όμως έχω μία πάρα πολύ καλή εξήγηση. Ο λόγος λοιπόν που έχω χαθεί τις τελευταίες εβδομάδες είναι επειδή πήγα επιτέλους Erasmus+. Πρόκειται για short term ανταλλαγή νέων και είναι η δεύτερη φορά που λαμβάνω μέρος σε κάτι αντίστοιχο. Αν θέλετε να δείτε την πρώτη μου εμπειρία, μπορείτε να πατήσετε το link που θα έχω κάτω στην περιγραφή. Φυσικά το έχω κάνει και αυτό βίντεο. Η διαφορά αυτή τη φορά είναι πως βιντεοσκόπησα ολόκληρο το project, φυσικά με τη συγκατάθεση και όλων των συμμετεχόντων αλλά και των οργανισμών, και έτσι αυτή τη φορά αποφάσισα να δώσω στα βίντεο πιο πολύ την ευκαιρία να σας αφηγηθούν την ιστορία και να δείτε μία ματιά εκ των έσω. Πριν ξεκινήσουμε θα σας δώσω και μερικές γενικές πληροφορίες για το πρόγραμμα. Το Youth Exchange αυτό λοιπόν με τίτλο Global Democracy έλαβε χώρα στις 10 με 18 Ιουνίου του 2021 σε μια κομμόπολη της Πορτογαλίας, στην Άγδα. Κάθε εθνική χώρα αποτελούνταν από 10 άτομα, ανάμεσά τους και ένας leader, και στο σύνολο οι χώρες που έλαβαν μέρος ήταν 6, οπότε το project συνολικά απαρτιζόταν από 60 άτομα. Κάπου εδώ να αναφέρω και το όνομα του ελληνικού οργανισμού που μας έστειλε στην Πορτογαλία, το οποίο είναι Greek Multicultural Movement. Αυτά λοιπόν για αρχή, τα υπόλοιπα θα τα δείτε στη συνέχεια του βίντεο. Το project, όπως σας ανέφερα και παραπάνω, ξεκινούσε στις 10 Ιουνίου, η οποία ήταν η ημέρα άφιξης στον τόπο διεξαγωγής του προγράμματος. Η πτήση μας προσγειώθηκε στο Πόρτο γύρω στις 2.30 το μεσημέρι και αυτό σημαίνει πως είχαμε λίγο χρόνο να κάνουμε ένα mini tour της πόλης πριν αναχωρήσουμε για την Άγδα. Ναι, μην είμαι μόνη μου όμως! Λοιπόν, έχουμε φτάσει στο Πόρτο και πάμε... Πού πάμε? Πάμε να φάρουμε γλυκάκια. Πώς λέγατε? Παστέλ ντενάτα. Παστέλ ντενάτα. Από εδώ ο Στέφανος. Hello. Από εδώ η οικογένεια. Από εδώ η φαμιλία. Από εδώ εγώ. Στις 12 η ώρα τα μεσάνυχτα και μετά από αεροπλάνα, τρένα, λεωφορεία και πάρα πολύ κούραση φτάσαμε επιτέλους στο ξενοδοχείο. Κάναμε το check-in μας και πήγαμε κατευθείαν να κοιμηθούμε γιατί ήμασταν όλοι πτώματα. 11 Ιουνίου, η επί της ουσίας πρώτη μέρα του προγράμματος, ήταν σχετικά χαλαρή, είχαμε χρόνο να γνωριστούμε μεταξύ μας μέσα από διάφορες δραστηριότητες και παιχνίδια που κάναμε μετά από το πρωινό. Έπειτα πήγαμε στην πανεπιστημιακή λέσχη για φαγητό και αφού γυρίσαμε στο ξενοδοχείο κάναμε όλες τις απαραίτητες διαδικασίες για το reimbursement, δηλαδή την διαδικασία επιστροφής χρημάτων των αεροπορικών εισιτήριων. Διαδικασίες για το reimbursement λοιπόν. Πολύ γραφειοκρατία. Πες μας πώς νιώθεις. Νιώθω σαν διευθυντής που υπογράφει κάτι που δεν καταλαβαίνει, αλλά του είπανε να το υπογράψει. Υπέροχος. Στο ενδιάμεσο επισκεφτήκαμε και το υπέροχο μεγάλο σούπερ μάρκετ που είχαμε δίπλα στο ξενοδοχείο για μερικές προμήθειες, και μιας και ήταν η πρώτη μέρα του προγράμματος μας άφησαν το βραδάκι λίγο ελεύθερους να κάνουμε ό,τι θέλουμε, και έτσι εμείς αποφασίσαμε να κάνουμε ένα mini tour στην πόλη. Η δεύτερη μέρα ξεκίνησε επίσης κάπως χαλαρά. Συναντηθήκαμε όλοι μαζί στην αίθουσα των δραστηριοτήτων και κάναμε μερικές δραστηριότητες πιο καλλιτεχνικές, όπως το να φτιάξουμε το πανό του προγράμματος αλλά και κάποιες αφίσες. Αυτά τα κάναμε όλα χωρισμένοι σε ομάδες. Θα κάνουμε τον Παρθενώνα.
Για μεσημεριανό μας πήγανε σε ένα εστιατόριο, μιας και ήταν Σαββατοκύριακο και η λέσχη ήταν κλειστή και δεν θα σας πω ψέματα, η εμπειρία μας δεν ήταν και πάρα πολύ καλή, διότι υπήρχαν κάποια προβλήματα στη συνεννόηση μεταξύ του οργανισμού και του εστιατορίου, οπότε το βράδυ που ήταν να ξαναπάμε στο εστιατόριο καταλήξαμε απλά να παραγγείλουμε πίτσες, και όταν λέω πίτσες, πολλές πίτσες, πάρα πολλές πίτσες. Και στο τέλος της ημέρας, όπως σχεδόν σε κάθε Youth Exchange, κάναμε το πρώτο μας Cultural Night. Έτσι η Ιταλία και η Ρουμανία είχαν χρόνο να παρουσιάσουν τις χώρες τους μέσα από βίντεο, μέσα από γενικές πληροφορίες, μέσα από παιχνίδια, μέσα από quiz, φαγητά, ποτά, χορούς και ό,τι άλλο μπορείτε να φανταστείτε. Η τρίτη μέρα ήταν και η μέρα κατά την οποία η ισπανική ομάδα διοργάνωσε τις δραστηριότητες. Ξεκινήσαμε δυναμικά με το θέμα, με το topic αυτού του προγράμματος που ήταν γενικότερα τα πολιτεύματα. Η ισπανική ομάδα ανέλαβε λοιπόν τη μοναρχία. Μας μοίρασαν χαρτάκια με ρόλους, με κλήρωση ουσιαστικά, και κάποιοι από εμάς ανήκανε στους πλούσιους. Okay, we're ready. All right. Hello guys, how are you? You can describe what we're doing. Right, we are doing some project here, but about global democracy. So today I'm the rich one. So and I'm the rich one as well. Κάποιοι ανήκαν στην ομάδα των εργατών, κάποιοι στην εκκλησία και φυσικά είχαμε ένα βασιλιά και μία βασίλισσα, και αυτό που μας ζητήθηκε ήταν να βαφτούμε, να ντυθούμε και να φερθούμε όπως ο χαρακτήρας που είχαμε επιλέξει. Your president has been arrested because workers are not workers. Now I will become not only the head of nations, but also head of state. I will have executive power, but you will be able to continue voting. Spain is now a constitutional monarchy. Excuse me, I'm the second on the elections. It's only fair for me to have the power. No. I have the power. Όταν τελειώσαμε αυτό, χωριστήκαμε σε 4 ομάδες και η κάθε ομάδα έπρεπε να συζητήσει για έναν τύπο μοναρχίας. Έτσι στο τέλος κάναμε ένα debate και συνδιαλεχθήκαμε για τους διαφορετικούς τύπους της μοναρχίας, υποστηρίζοντας φυσικά ο καθένας τη γνώμη του και την ομάδα του. Κάπως έτσι ολοκληρώθηκαν και οι δραστηριότητες της ημέρας της μοναρχίας και φυσικά το βράδυ είχαμε άλλο ένα cultural night. Αυτή τη φορά ήταν η σειρά της Τουρκίας και της Πορτογαλίας. Όπως σας είπα και την προηγούμενη μέρα, χοροί, quiz, χαρές, γέλια, περάσαμε καταπληκτικά. Ήταν ένα πάρα πολύ ωραίο cultural night και έχω να σας πω πως μιας και το κρασί του Πόρτο γενικά είναι φημισμένο, οι Πορτογάλοι αποφάσισαν να κάνουν ένα quiz και να δώσουν στην νικητήρια ομάδα ένα μπουκάλι από αυτό το υπέροχο κρασί και φυσικά νίκησε το Greek team. Το πάρτι συνεχίστηκε και μετά το Cultural Night και στην πορεία πήγαμε να κινηθούμε για να προετοιμαστούμε για την επόμενη μέρα. 14 Έκτου λοιπόν και η μέρα ξεκίνησε με κάποιες πληροφορίες σχετικά με τα Youth Passes αλλά και γενικότερα με τα Youth Exchanges και τον θεσμό του Erasmus+. Έπειτα ήταν η σειρά της Ρουμανίας να διοργανώσει τα activities της ημέρας εκείνης, η οποία ήταν η μέρα της ολιγαρχίας. Για αρχή κάναμε ένα πάρα πολύ αστείο energizer, στο οποίο όλοι οι συμμετέχοντες κάθονται σε ένα κύκλο και κάνουν ότι κρατάνε ένα λαγουδάκι το οποίο αποφασίζουν να του κάνουν κάτι, π.χ. αποφασίζω να το φιλήσω, αποφασίζω να το χαϊδέψω και μετά το δίνουν στον επόμενο και ο επόμενος πρέπει να το κάνει κάτι
και να το περάσει στον επόμενο και στον επόμενο και στον επόμενο. Και εκεί που αναρωτιόμασταν τι στο καλό το κάνουμε αυτό το λαγουδάκι εν τέλει που δεν υπάρχει καν. Μόλις τελειώσει ο κύκλος, πρέπει να κάνεις στον διπλανό σου αυτό που έκανες και στο λαγουδάκι στον προηγούμενο γύρο. Γελάσαμε πάρα πολύ, ήταν πάρα πολύ ωραίο energizer. Και έπειτα ξεκινήσαμε τη μέρα της ολιγαρχίας. Χωριστήκαμε σε ομάδες και η κάθε ομάδα, ανάλογα με τον τύπο ολιγαρχίας που είχε, έπρεπε να παρουσιάσει ένα μίνι θεατρικό που είχε προφανώς κάποιον χρόνο να ετοιμάσει. Ήταν μια πάρα πολύ ενδιαφέρουσα οπτική και είναι ένας πολύ διασκεδαστικός τρόπος για να μάθεις περισσότερα πράγματα για τα πολιτεύματα. Και αφού παρουσίασε κάθε ομάδα στις υπόλοιπες ομάδες το θεατρικό της, κάναμε ένα τελευταίο energizer στο οποίο ξαπλωθήκαμε στα πατώματα, θα σας βάλω και βίντεο να δείτε, και κάπως έτσι έληξε και αυτή η μέρα. Μιας και τελειώσαμε σχετικά νωρίς και είχαμε ελεύθερο χρόνο, αποφασίσαμε να κάνουμε ακόμη ένα tour στην Άγδα, αυτή την υπέροχη κομμόπολη, και έτσι με κάποια άτομα από το Greek Team αποφασίσαμε να ντυθούμε, να στολιστούμε και να αρχίσουμε να περπατάμε στην πόλη. Περάσαμε και είδαμε και τους υπόλοιπους συμμετέχοντες του προγράμματος, οι οποίοι είχαν βρει ένα λιβάδι και έπαιζαν ποδόσφαιρο. Γενικά ήταν πάρα πολύ ωραίο το κλίμα. Ευθυμία, θες να μας πεις που είμαστε? Είμαστε στην Άγδα και είναι πολύ κοντά στο Αβέιρο και να έρθετε, είναι πολύ όμορφα, αλλά να μην κάτσετε πάρα πολύ, λίγο μόνο. Ένα διωράκι καλό. Στην πορεία κάναμε τη βόλτα μας, βγάλαμε πάρα πολλές φωτογραφίες και κάτσαμε να φάμε και σε ένα εστιατόριο, θα το πω pub, θα το πω βασικά. Και έπειτα είχαμε free night, οπότε γυρίσαμε στο ξενοδοχείο. Κάπως έτσι ξεκινάει η επόμενη μέρα, η ημέρα της θεοκρατίας, η οποία ήταν υπό την επίβλεψη των Ιταλών. Ξεκινήσαμε με άλλο ένα πάρα πολύ fun energizer που λεγόταν Atoms και ουσιαστικά ένα άτομο από την Ιταλική ομάδα στεκόταν πάνω σε μια καρέκλα και φώναζε Atoms of και έναν αριθμό, π.χ. Atoms of 8. Και έτσι όλοι έπρεπε να τρέξουμε, να βρούμε άλλα 7 άτομα και να πιαστούμε, να αγκαλιαστούμε, να κάνουμε μία ομάδα. Και σκοπός είναι να μην μείνεις χωρίς ομάδα, γιατί κάποιοι είναι αυτοί που περισσεύουν και πρέπει να κάνεις ομάδα των 8. Αν κάνεις ομάδα των 7, όλοι και οι 7 φεύγετε γιατί έχετε κάνει λάθος. Και κάπως έτσι στο τέλος έμειναν 2 άτομα και συνέβη αυτό. 7, 2. Στη συνέχεια, όσον αφορά τη θεοκρατία, αυτή τη φορά μας μοίρασαν σε 2 ομάδες και η κάθε ομάδα έπρεπε να υποστηρίξει αν είναι υπέρ ή κατά της θεοκρατίας και φυσικά να βρει επιχειρήματα, και θα κάναμε στο τέλος ένα πολύ ωραίο debate. Φυσικά είχαμε και ένα jury, πώς λέγεται στα ελληνικά το jury, ενόρκους να τους πω, οι οποίοι άκουγαν και έκαναν ερωτήσεις στις 2 ομάδες, στους pro και στους against theocracy, και στο τέλος επέλεξαν ποιο είναι το επικρατέστερο. Να σας πω ότι εκείνη τη μέρα το Greek Team πήγε και στην πισίνα του ξενοδοχείου, βγάλαμε τις φωτογραφίες μας, παίξαμε, χαρήκαμε, δροσιστήκαμε, και το τελευταίο cultural night αποτελούνταν από την ομάδα της Ελλάδας και από την ομάδα της Ισπανίας. Ξεκίνησαν οι Ισπανοί με τη δική τους παρουσίαση. Και έπειτα κάναμε εμείς τη δικιά μας παρουσίαση, η οποία έκανε θράψη γιατί φέραμε από τον Όλυμπο,
όχι τους 12 θεούς του Λίμπου, αλλά φέραμε 4 βρε αδερφέ, τόσοι μπορούσαν να έρθουν, τόσοι δέχτηκαν την πρόσκληση. Ντύσαμε λοιπόν 4 παιδιά της ομάδας σαν αρχαίους Έλληνες θεούς, με σεντόνια, τους φτιάξαμε στεφάνια, τους φτιάξαμε τρίενες, κεραυνούς, δεν ξέρω κι εγώ τι άλλο. Ήτανε φοβερό, γελάσαμε πάρα πολύ, όχι μόνο εμείς, αλλά και όλοι οι συμμετέχοντες. Νομίζω πως είχε πολύ μεγάλη επιτυχία το Greek Night. Έπειτα τους δώσαμε φυσικά να δοκιμάσουν και παραδοσιακά σνακ που είχαμε φέρει από την Ελλάδα. Ούζο, τσίπουρο φυσικά, ρετσίνα, δεν ξέρω κι εγώ τι άλλο, και τους διδάξαμε μάλλον κάποιους παραδοσιακούς ελληνικούς χορούς, και κάπως έτσι ολοκληρώθηκε και αυτή η μέρα του project. Τελευταία μέρα των δραστηριοτήτων σχετικά με τα πολιτεύματα ήταν η μέρα της Δημοκρατίας και η σειρά μας μαζί με την εθνική ομάδα της Τουρκίας να διοργανώσουμε τα activities. Έτσι λοιπόν αυτό που κάναμε ήταν να χωρίσουμε σε 4 political parties, πολιτικά κόμματα ας πούμε, τους συμμετέχοντες, και να δώσουμε σε κάθε ομάδα ένα συγκεκριμένο τύπο δημοκρατίας. Έτσι αυτοί έπρεπε να μας πείσουν με επιχειρήματα πως είναι το δικό τους κόμμα καλύτερο από τα υπόλοιπα, και φυσικά με αντεπιχειρήματα και για τα υπόλοιπα κόμματα. 5 από εμάς λάβαμε τους ρόλους του Προέδρου, του Press Power, Legislative Power, εξουσίες δηλαδή. Κληθήκαμε να ψηφίσουμε ποιο political party θέλουμε να έρθει στην εξουσία. I'm going to be president. Πώς το λένε, όλα καλά θα πάνε και σε αυτό. Κάπως έτσι ολοκληρώθηκε η μέρα της Δημοκρατίας, όμως αποφασίσαμε να κάνουμε και ένα παιχνίδι, το οποίο είχε τρομερή επιτυχία και ήταν πάρα πολύ αστείο. Ουσιαστικά βάζεις στο κέντρο 2 ανθρώπους που δεν μιλάνε την ίδια γλώσσα, δίνεις στον έναν ένα χαρτάκι που λέει μια φράση στα αγγλικά και αυτός πρέπει να την πει στη γλώσσα του και να δώσει στον άλλο να καταλάβει τι ακριβώς είναι αυτή η φράση, τι σημαίνει. Numero 8. Nume. Che è? Nume legei este thunder. You can quit if you want, and then another person can. Este ca în italian. Numele ei. Non capito che stavo qua. Capo, you wanna change? Sì. Okay. Who wants to guess? Bravo, Capo. Io devo tradurre. Και κάπως έτσι ολοκληρώθηκαν όλα τα activities για αυτό εδώ το project. Αφού είχαν λήξει οι δραστηριότητες αρκετά νωρίς, μιας και όλοι ήταν ιδιαίτερα συνεργάσιμοι και ήσυχοι, αποφασίσαμε κάποιοι από εμάς να πάμε στο Αβέιρο με το τρένο. Η διαδρομή είναι γύρω στα 45 λεπτά. Το Αβέιρο λένε πως είναι η Βενετία της Πορτογαλίας, μιας και έχει κανάλια και γόνδολες και είναι έτσι πάρα πολύ γραφικό και όμορφο. Πήγαμε, κάναμε ένα tour, καθίσαμε να φάμε και γύρω στις 9 η ώρα γυρίσαμε πίσω, γιατί έπρεπε να κοιμηθούμε για να ετοιμαστούμε για την επόμενη μέρα. Κάπως έτσι φτάσαμε στις 17 Ιουνίου, η οποία ήταν η ελεύθερη μας μέρα. Έτσι αποφασίσαμε όλοι μαζί, όλα τα άτομα του project, να πάμε εκδρομούλα στην Κοίμπρα. Πήγαμε αρχικά πάρα πολύ πεινασμένες σε ένα εστιατόριο και φάγαμε φραντσεσίνα, το οποίο είναι ένα παραδοσιακό φαγητό της Πορτογαλίας που έχει φέτα τόστ, χοιρινό, λουκάνικο, μπέικον, φέτα τόστ, λιωμένο κασέρι, ένα μάτι αυγό από πάνω, γύρω πατάτες τηγανιτές και περιχύνεται με σως φραντσεσίνα. Ήτανε η πρώτη μέρα μετά από πάρα πολλές που φάγαμε τόσο καλά, το ευχαριστήθηκε η ψυχή μας και πήραμε δυνάμεις για, τι να σας πω τώρα, άλλες τόσες μέρες να μας άφηναν, θα μπορούσαμε να τις βγάλουμε μετά από αυτό που φάγαμε. Έπειτα αποφασίσαμε φυσικά να κάνουμε και ένα tour στην Κοίμπρα, η οποία είναι όλο ανηφόρες και κατηφόρες, όπως είναι
το μεγαλύτερο μέρος βασικά της Πορτογαλίας. Ανέβηκαμε πάρα πολλά σκαλοπάτια, κατεβήκαμε πάρα πολλές κατηφόρες και την περπατήσαμε. Ήτανε και είναι βασικά μια πάρα πολύ όμορφη πόλη, πάρα πολύ γραφική. Έχει ένα από τα παλαιότερα, αρχαιότερα πανεπιστήμια του κόσμου. Το είδαμε φυσικά και αυτό, όχι μέσα αλλά από έξω. Είναι ένα πάρα πολύ ωραίο κτίριο, έχει και φοβερή θέα. Παιδιά, γενικά ήταν πάρα πολύ ωραία, το tour μας ήταν καταπληκτικό. Πριν φύγουμε φάγαμε και ένα γλυκάκι, εγώ επέλεξα να φάω παστέλ ντενάτα, το οποίο είναι το παραδοσιακό γλυκό, ένα τέλος πάντων από τα παραδοσιακά γλυκά της Πορτογαλίας. Και κάπως έτσι πήγαμε μετά στο σταθμό του τρένου της Κοίμπρα για να γυρίσουμε στο Αβέιρο και από το Αβέιρο να πάρουμε το τρένο για να γυρίσουμε στην Άγδα. Φτάσαμε γύρω στις 10 η ώρα, όπου για τελευταία μέρα μας είχαν παραγγείλει πάλι αρκετές, θα πω, πίτσες, και ήτανε η μέρα που έπρεπε να κάνουμε το evaluation, να βαθμολογήσουμε τις δραστηριότητες, τις άλλες ομάδες, τον οργανισμό, το φαγητό, να γράψουμε τα παράπονά μας. Πήραμε τα youth passes μας και αποκαλύψαμε στους secret friends μας ποιοι είμαστε. Γενικότερα ήταν ένα βράδυ λίγο περίεργο, γιατί από τη μία ήμασταν πολύ χαρούμενοι που τελειώσαμε και που θα συνεχίζαμε να κάνουμε κάποιοι το ταξίδι μας στην Πορτογαλία, κάποιοι στη Λισαβόνα, κάποιοι στο Πόρτο, κάποιοι στο Φάρο, κάποιοι δεν ξέρω κι εγώ πού. Ήμασταν χαρούμενοι που είχαμε γνωρίσει τόσα πολλά και διαφορετικά άτομα, αλλά απ' την άλλη ήταν το τελευταίο βράδυ που ήμασταν όλοι μαζί και ήταν λίγο συναισθηματικό, και έπειτα ξυπνήσαμε στις 18 Ιουνίου και φύγαμε από το ξενοδοχείο. Και ο καθένας πήγε προς τη δική του πορεία. Προφανώς με κάποιους πηγαίναμε στο ίδιο σημείο, οπότε δεν αποχαιρετιστήκαμε εξ αρχής με όλους, αλλά με τους περισσότερους. Το μεγαλύτερο μέρος του Greek Team κατευθύνθηκε προς το Πόρτο. Εκεί ξανασυναντηθήκαμε φυσικά με όσους εναπομείναντες του προγράμματος αποφάσισαν να περάσουν το υπόλοιπο της διαμονής τους στο Πόρτο. Κάναμε λοιπόν ένα mini tour και πάλι στο Πόρτο τον χρόνο που μας είχε απομείνει. Πήγαμε στο υπέροχο Airbnb μας, ξεκουραστήκαμε και μετά βγήκαμε να ξεδώσουμε, να παρτάρουμε μία τελευταία φορά στο Πόρτο. Πήγαμε σε ένα μάλλον κορονοπάρτι, θα το πω, γιατί ήταν μία πλατεία που είχε πάρα πολύ νέο κόσμο. Έπειτα πήγαμε και σε ένα κρυφό και παράνομο μπαρ, δεν μπορώ να πω παραπάνω. Την επόμενη μέρα λοιπόν ξυπνήσαμε, τραβήξαμε στο δρόμο της επιστροφής και θέλω να κλάψω γιατί περάσαμε πάρα πολύ ωραία. Ήταν ένα φοβερό project, γνωρίσαμε πάρα πολύ νέο κόσμο, το είχα ανάγκη και πιστεύω πως μιλάω εκ μέρους όλων. Το είχαμε ανάγκη όλοι μας μετά από ένα χρόνο και κλεισμένοι σε lockdown, χωρίς επαφή με άλλο κόσμο, χωρίς ταξίδια, χωρίς όλες αυτές τις εμπειρίες. Ήταν πραγματικά υπέροχο που μπορέσαμε και βρεθήκαμε όλοι αυτοί που βρεθήκαμε. Ήταν πραγματικά καταπληκτικό. Τα προγράμματα αυτά είναι μια απίστευτη εμπειρία, είναι μια απίστευτη ευκαιρία να ταξιδέψεις και να γνωρίσεις κόσμο, να γνωρίσεις καινούριους πολιτισμούς, να ανοίξεις το κεφάλι σου, να δεχτείς νέες εμπειρίες. Γενικά ήτανε φοβερά και θέλω πάρα πολύ να πάω και ακόμη σε τόσα προγράμματα και πραγματικά δεν μπορώ να σας περιγράψω, χάνω τα λόγια μου κάθε φορά που είναι να περιγράψω πώς περνάω σε αυτά τα προγράμματα. Ελπίζω να σας έχω εμπνεύσει έστω και λίγο για να θέλετε να δοκιμάσετε κι εσείς αυτή την φοβερή εμπειρία. Και νομίζω πως αυτά είχα να πω λοιπόν για αυτό το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε,
Ελπίζω να το βρήκατε ενδιαφέρον, ελπίζω να σας έκανε να ξεχαστείτε λίγο και να ξεφύγετε από αυτή την καθημερινότητα, την καταπιεστική που ζούμε αυτή τη στιγμή με όλα αυτά που γίνονται γύρω μας, με τον κορονοϊό και όλα αυτά. Ελπίζω να σας ταξίδεψε. Μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like, κάντε και ένα subscribe άμα θέλετε να ακολουθείτε το κανάλι μου και να βλέπετε και άλλα παρόμοια βίντεο για επόμενα project που θα έρθουν, γιατί θα έρθουνε. Εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Μέχρι τότε να περνάτε καλά και φιλάκια.